Πριν 3,5 χρόνια δεν φανταζόταν κανείς πώς θα τελειώσει η θητεία της Νέας Δημοκρατίας. Εξαπέλυσε την πιο ομή επίθεση στη δημόσια παιδεία, τη δημόσια υγεία, στα δημοκρατικά μας δικαιώματα και στάθηκε στο πλευρό του Μπούς σε κάθε πόλεμό του. Σε αυτή τη διαδικασία το ΠΑΣΟΚ ξεστρατεύτηκε με τις επιλογές της κυβέρνησης και ενάντια στο κίνημα τις περισσότερες φορές. Γι' αυτό, μέσα σε αυτή τη διαδικασία γεννήθηκε η ανάγκη να βρούμε ένα νέο τρόπο απάντησης απέναντι στο σύστημα. Αυτός ο τρόπος ήταν οι μαζικοί αγώνες. Τα μαζικά κινήματα που κόντραραν τις επιλογές της κυβέρνησης και τα 3,5 αυτά χρόνια και τσάκισαν κάθε μεταρρύθμιση της κυβέρνησης. Τσάκισαν την αναθεώρηση του άρθρου 16 οι φοιτητές μαζί με την απεργία των δασκάλων. Τσακίσαμε το νόμο πλαίσιο και δεν αφήσαμε τον εφηλελευθερισμό να εισέλθει στα πανεπιστήμια. Η ανάγκη του κόσμου για να έχει κεντρική πολιτική έκφραση αυτό το κίνημα ήταν μεγάλη. Γι' αυτό, μέσα από 40 αντικαπιταλιστικές συνελεύσεις σε όλη την Ελλάδα, δημιουργήθηκε η Ενωτική Αντικαπιταλιστική Αριστερά, με τους αγώνες και τα κινήματα για μια αριστερά αντικαπιταλιστική. Στηρίξτε, ψηφίστε Ενωτική Αντικαπιταλιστική Αριστερά.